αποτελούν ένα από τα κύρια εργαλεία πραγμάτωσης των διαφημίσεων στο υπάρχον κοινωνικοπολιτικό σύστημα. Ο λόγος για τα μοντέλα. Μιλάμε για εξαντλητικό επάγγελμα, το οποίο απαιτεί τεράστιες θυσίες από τις κοπέλες αλλά και τους άντρες που το ασκούν. Απαιτεί θυσίες προσωπικής ζωής, απαιτεί θυσίες στην οικογενειακή ζωή, απαιτεί θυσίες εμφάνισης, οι οποίες είναι απίστευτες και πραγματικά εξαιρετικά επώδυνες για το ανθρώπινο σώμα. Επαγγελματίας μοντέλο. Ένα απαιτητικό επάγγελμα. Πίσω όμως από αυτό το κλειδάτο επάγγελμα κρύβονται πραγματικοί άνθρωποι. Νέοι άνθρωποι που προσπαθούν να επιβιώσουν. Και λέμε να επιβιώσουν γιατί εκτός από τις απαιτήσεις που είναι τεράστιες, δεν υπάρχει καμία εξασφάλιση για το μέλλον, μιας και πρόκειται για ένα επάγγελμα με ημερομηνία λήξης. I came to Greece to make new pictures because I want to go to Paris for the fashion week in January and I need to lose a little bit because in Paris they usually want anorexic girls, you know. You need to be very, very skinny. Συνολικά, σε μέσο όρο, οι απολαβές είναι αρκετά ενδιαφέρον για αυτόν τον άνθρωπο, ούτως ώστε να τον εξασφαλίσουν για μια ζωή. Μιλάω πάντα για ένα πολύ επιτυχημένο μοντέλο. Για τους υπόλοιπους, όπως σε κάθε χώρο, στον χώρο των ηθοποιών, στον χώρο των ποδοσφαιριστών, είναι ανάλογα με την επιτυχία που έχουν καταφέρει να αποκτήσουν. After being a model, I just want to do what I always wanted to. Like when I was a little child, I want to be air host or that. So I will follow an education and I will do that. But first, I will travel for a little bit as a model. I'm at the university in the first year, but I'm doing by distance. So I'm studying international relationship and after I'll stop modeling, I think I'm going to do something with this. Well, I want to create my own business, like I'm going to save money that I'm earning modeling. Me and my best friend, we are planning to open a restaurant, but it's just like a dream, we're not sure. Ξέρουμε, το ξέρουν όλοι όσοι ασχολούνται με αυτό το επάγγελμα, ότι χρειάζεται και ενός είδους τεχνική υποβοήθηση για να μπορέσει ο άνθρωπος να ανταποκριθεί. Και αυτή δεν έχει να κάνει με τις ουσίες, εκείνες οι οποίες καταναλώνονται κατά κόρον από τα μοντέλα και για να είναι πολύ πιο ελκυστικά και για να μπορούν να βρίσκονται σε αντοχή, σε διαρκή εγρήγορση. Πώς γίνεται όμως το πρώτο βήμα σε αυτό το σύστημα? Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορεί να βρεθεί ένα μοντέλο. Ένας είναι αυτός που έχετε πει, τον βρίσκουμε τα πρακτορία, δηλαδή έχουμε ανθρώπους που η δουλειά τους είναι να βρίσκουν νέα πρόσωπα, λέγονται σκάουτες, όπως επίσης και οι bookers, οι άνθρωποι δηλαδή που δουλεύουν στο πρακτορείο, μπορεί να δουν κάποιο καλό ταλέντο στο δρόμο και να το φέρουν στο γραφείο. They asked me when I was still in high school, when I was like 16 years old, and I decided to first finish my high school, and after I was like, okay, let's try. So I did. Από τη στιγμή που διαλέξουμε ένα μοντέλο και πιστεύουμε ότι έχει τα προσόντα για αυτό το χώρο, αναλαμβάνει το πρακτορείο τα πάντα, από το πώς να στείνεται μέχρι το πώς να συμπεριφέρεται. Το κάθε μοντέλο έχει το δικό του booker, έτσι, που είναι μέρα νύχτα μαζί με το μοντέλο. Του φτιάχνουμε το πορτοφόλιο, φτιάχνουμε το σουλούπομα, αν μπορώ να το πω έτσι. I was in the bus coming back from the school. I was 14 still. And when I just got off from the bus, one woman came to me and asked me, "Oh, would you ever think about being a model?" Then I thought a little bit, I wasn't sure yet. And then after a few months, I was 15 already, I went to that agency. Then I started to work in my city. And then like after 2 years, I went to the main city in Brazil for modeling. And then I started traveling and traveling until now. Ο λόγος με τον οποίο επενδύουν την εικόνα της γυναίκας αυτής, δηλαδή αν δείτε το δημοσιογραφικό λόγο που επενδύει το modeling
στα περιοδικά μόδας, θα καταλάβει κανείς ότι ακριβώς εκεί στοχεύει. Στη συνείδηση της γυναίκας, στην οποία θέλει να δημιουργήσει μια φάνταστη κυταρίτιδα, την οποία θέλει να αφαιρέσει από το σώμα της. Και εμείς, σαν Ομοσπονδία Γυναικών Ελλάδας, φοβόμαστε πολύ την κυταρίτιδα της συνείδησης.